σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα έχουμε ένα βίντεο που δεν ξέρω τι γίνεται, part 6. Σας άρεσε πάρα πολύ το part 5 με την κολλητή μου την Μπέλα και είπα να κάνω και 6. Καλά, εννοείται θα κάνω κάποτε 6 και σκέφτηκα, ήταν στραβό. Σκέφτηκα να κάνουμε κάθε Κυριακή. Βασικά στο κανάλι μου θα έχουμε κάθε Τρίτη, Πέμπτη και Σαββατοκύριακο βίντεο και κάθε Κυριακή θα έχουμε από τη σειρά μας ένα βίντεο που δεν ξέρω τι γίνεται. Σήμερα είναι Κυριακή, γι' αυτό είπα να το κάνω. Ένα βίντεο που δεν ξέρω τι γίνεται, part 6. Το ξέρω, δεν είχα φτιάξει ακόμα το ότι πρέπει να κάνω, θα κάνω βασικά, όχι πρέπει, δεν είναι αναγκαστικό, μπορώ να αλλάξω μέρα, ότι θα κάνω γενικά βίντεο μόνο την Κυριακή για ένα βίντεο που δεν ξέρετε. Ξέρω ότι αυτό έκανα την Πέμπτη με την κολλητή μου, αλλά τώρα όποτε ξαναβρεθώ με την κολλητή μου την Κυριακή θα πρέπει να κάνω βίντεο. Επίσης να σας ενημερώσω ότι τις μέρες σχολείου δεν θα βγάζω λόγω, βασικά καταλαβαίνετε είμαι μικρή, ακούγεται και από τη φωνή μου, ότι έχω σχολείο, γι' αυτό δεν θα έχουμε πάντα βίντεο. Δηλαδή μπορεί να βγάζω μόνο τέτοιο, αλλά θα έχουμε πιο συχνά Σαββατοκύριακα, άντε το πολύ να έχω και καμία Κυριακή, Τρίτη εννοούσα. Δεν ξέρω, ακόμα, είναι λίγο... I don't know, είναι λίγο, ναι, θα δούμε, ανάλογα πώς είναι η μέρα μου, τι έχω να κάνω για εξωσχολικά, πώς θα πάει το σχολείο, με κουρασμένη δεν είμαι, αυτό, ναι. Καταλαβαίνετε παιδιά, ειδικά οι φίλοι μου που με ξέρουν από κοντά, με ξέρουν κανονικά και από το σχολείο, η κολλητή μου τέλος πάντων, δηλαδή ο Greek, η Bella, ο The Games, και όλοι αυτοί είναι φίλοι μου, γι' αυτό ξέρω πώς ζω. Δεν ξέρω πώς ζω κανονικά, ξέρω πώς ζω, πώς είμαι, ναι αυτό. Τι κάνω, πώς είμαι, γεια σας είμαι. Τι θέλω να πω, ότι θέλω να κάνουμε, θα κάνουμε βασικά, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια για αυτές τις ερωτήσεις που θέλετε να απαντήσω, για να κάνουμε ένα Q&A την Τρίτη. Σκέφτομαι να κάνουμε ένα Q&A. Ξέρω όσο μιλάω εγώ, δεν λέω που πηγαίνω. Ωραία χρήμα. Ωραία χρήμα. Είναι αυτό. Μου κόλλησε. Περίμενε το παιδιά. Οκ, ναι αυτό. Αυτό. Θέλω να με ρωτήσετε για διάφορα πράγματα που θέλετε να σας απαντήσω, για τέτοιο, για να κάνουμε ένα Q&A που είχα σκεφτεί χθες. Για να το κάνουμε την Τρίτη, που έχουμε και βίντεο για την Τρίτη. Είναι μέρα βίντεο και θα κάνω όμπι όσο το λέω. Θα δούμε ποιο όμπι θα κάνω. Γράψτε μου επίσης στα σχόλια άμα θέλετε τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Μη μου πείτε 99 Nights in the Forest, 99 μέρες στο δάσος, 99 νύχτες στο δάσος, λάθος τα αγγλικά μου, sorry, μετάφραση wrong. Ναι αυτό, μην με πείτε. Να πείτε τέλος πάντων τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξουμε αυτός από 99 Nights in the Forest που θα το παίξουμε την Πέμπτη. Ναι, spoiler. Spoiler για τα επόμενα μου βίντεο. Ξέρω. Θα ήθελα να κάνω εχθές ή προχθές, δεν θυμάμαι. Να κάνω, ναι, αλλά σκέφτηκα. Τι συμβαίνει. Αλλά σκέφτηκα να μην το κάνω σήμερα. Δεν είχα σκεφτεί τότε. Τι λέω Χριστέ μου, τι λέω. Έχω μπερδέψει τη γλώσσα μου.
ότι θα έκανα κανονικά 99 Nights in the Forest την Παρασκευή, πως σας είπα ποιες μέρες θα κάνω, αλλά είπα να κάνω Banana Eats, που μου αρέσει λίγο πιο πολύ και το ξέρω και πιο πολλά χρόνια το Banana Eats. Είναι από τα πρώτα παιχνίδια horror που έπαιξα, βασικά το πρώτο είναι. Μετά το δεύτερο ήταν το Color or Die, μετά ήταν το Cheese Escape, το ποντικό, και το τελευταίο είναι αυτό. Όχι, έχω παίξει πάρα πολλά horror, τα περισσότερα που έχω παίξει νομίζω είναι horror. Ναι, και RP. Αυτό. Ναι. Κόλλησα για κάποιο λόγο, μου έλεγα, ήμουν σε φάση από μέσα μου και έλεγα τι θα πω τώρα, τι θα κάνω. Έπεσε. Προσπαθώ να φτάσω σε αυτό το... Προσπαθώ να... επίσης θέλω να μου πείτε τι challenges θέλετε να κάνω στο... πώς το λένε... πώς το λένε ρε... στο Brookhaven. Θέλω να φτιάξω 50... εντάξει. Πήγα να φτιάξω και ήμουν σε βάση... αλλά δεν φτιάξω. Να φτιάξουμε αυτό το skin μου. Λοιπόν, πώς φτιάχνω το skin μου? Βγάζω αυτό. Ποια μαλλιά να βάλω? Μαύρα θα βάλω εννοείται, αλλά ποια μαύρα μαλλιά να βάλω? Αυτό είναι τελείως... πνίγει. Θα πεθάνω. Τα ρούχα... όχι, δεν θα τα αφήσω. Ξέρω ποιο ρούχα θα βάλω. Θα βάλω τέτοιο χρώμα. Μην διανοηθείτε ότι είμαι γυμνή αυτή τη στιγμή. Αγνοήστε ότι είμαι γυμνή. Ωραία, γιατί τώρα δεν είμαι. Και θέλω να βάλω από εδώ τη φωτιά. Αλλά θέλω να αλλάξω μαλλιά. Δεν μου αρέσει αυτό. Να είμαστε λίγο πιο πολύ στο κλίμα. Θα βάλω αυτό. Και θα βάλω αυτό εδώ. Ωραία. Τώρα μάλιστα. Ωραία. Να πάρουμε λίγο το μεγαλύτερο αυτοκίνητο που έχει υπάρξει στον πλανήτη. Και να βάλουμε στο 200 εννοείται. Ωραία. Μαύρο. Γιατί ταιριάζει, ναι. Μας και θα βάλουμε το... όπα. Όχι This City. Όχι. Χάλια τραγούδανο. Αυτό. Όπα, με το μικρό μας το καρτάκι θα πάμε βολτάκι. Βολτάκι. Όχι, να βάλω το εσύ. Που παλιά το άκουγα πριν το update με τη μουσική. Το άκουγα ρε φίλε, το άκουγα συνέχεια. Όπου κι αν ήμουν, αυτό το τραγούδι είχαν βάλει όλοι. Όσοι είχαν τη μουσική στο Brookhaven είχαν αυτό το τραγούδι βάζανε στη μέση. Όλοι. Όπα. Σκεφτόμουν να γίνω μιμή για να κλέψω σπίτια. Να δούμε αν παίζει It's Greek. Όχι, δεν θα πω. Δεν ξέρω κιόλας σήμερα με αφήνει να... δεν ξέρω, θα τον ρωτήσω. Δεν μπορεί να μου γράψει, τι λένε. Τι λέτε? Hi Zoe. Εγώ είμαι η Zoe. Hey yo. I don't know. Εγώ είμαι η Zoe bro. Τι θέλεις? Έχεις πρόβλημα?
Είναι το μικρό μου κάρτα αυτό. Όπα. Έχω βάλει έξτρα φωτιά για το, πώς το λένε, για το stylish και το λίγο πιο rock. Yeah. Να κλέψουμε αυτό το σπίτι που φύγανε μόλις τώρα. Ωραία. Γιατί πάτε σου εδώ. Ρε παιδιά, κόλλησα. Ρε πείτε κάτι. Τι να πείτε μου. Αυτό. Τι να πείτε. Θα μπω κατευθείαν από πίσω να πω. Όχι. Δεν θα καταλάβω τίποτα. Τι είμαι τέλεια. Είμαι τέλεια και το ξέρω. Παίρνω λοιπόν υπνόσακο. Ένας φίλος μου το δεν. Φύγε από εδώ. Παίρνω αυτό. How is done. Θέλω να δω τόσο πολύ. Είχαμε βγάλει το τέτοιο με τις γονείς μου. Το Netflix. Είχαμε βάλει Disney. Και τώρα θέλω να δω το K-pop Demon Hunters που έχει βγει μια ταινία, γιατί εγώ είμαι super K-pop. Ωραία. Είμαι μεγάλη, γιγάντια βασικά. Ναι ρε παιδιά, είμαι γιγάντια. Ψάχνω τώρα το σπίτι. Σκέφτηκα τι θα κάνω. Τι έξυπνη που είμαι, πόσο έξυπνη. Θα πάρω αυτό, εννοείται μου βρίσκω. Και θα γεμίσω τον πάνω όρθον πράγμα. Τελεία. Ψάχνω πρώτα για το χρήματα κρυπτοπτία. Σιγά με τα... Ουφ, παιδιά, τρόμαξα. Αχ, η καρδιά μου. Χεστήκα πάνω μου. Ο υπνόσακος που έχω βάλει αλλού. Θα κάτσω λίγο ακόμα μέσα. Γιατί ήθελα και εγώ δεν θέλω να κάνω τώρα. Θέλω να φύγω. Θέλω να φύγω. Σπίτι. Αχ, όχι, σήκα πάνω μου. Θα φύγεις. Εγώ εδώ μένω. Θέλω να φύγεις. Και έτσι να δω έτσι. Ωραία. Πάμε να τις κλέψουμε το σπίτι. Βάζω μερικά αντικείμενα εδώ. Λίγα διαβάζω. Να μπορώ να βάλω και το υπόλοιπο σπίτι. Αχα. Να δούμε την αντίδραση. Ωραία. Τι έχω κάνει ρε μάλακα. Τι έχω κάνει. Δεν βλέπω μπροστά μου. Ωραία, και να δούμε την... Όπα. Εγώ τώρα όμως δεν μπορώ να βγω. Α, τέλεια. Ουι! Σκατά! Άντε τώρα να ξανακάνω. Τέλεια. Μπράβο μου. Ρε, γιατί είναι τόσο πρώτη. Με κοιτάω από πού.
να είμαι εδώ και να κάνω έτσι. Έχει βάλει αυτός εδώ αυτό το σπίτι. Σου λέει ότι είπα πραγματικά όμως. Βοήθεια. Αχ, ήμουνα τόσο να... Ωραία. Αυτό. Βοήθεια. Κόλλησα. Nice. Αυτός γιατί είπε nice. Εγώ θα χτίσω, παιδιά, εδώ σπίτι. Θα χτίσω... Ας χτίσω αυτό. Δεν το χτίσω ποτέ. Αλλά δεν νοιάζει τι είναι. Το χτίσα ένα λίγο πιο... Για να νομίζω ότι είναι αγόρια. Και το βλέπουν από εδώ ότι I'm a girl. Yeah. Seriously now, I'm a girl. Yeah, seriously. I'm a girl. Look at me. Look at me. Look at me. I'm a girl. A fucking good hot girl. No way. Not that. Έχω βάλει αυτό το σπίτι. Δεν είναι καν σπίτι, είναι φυλακές. Θα βάλω άλλο σπίτι, θα βάλω αυτό. Ναι. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Έβγαλα ένα κακό για να βάλω ένα κακό. Τέλειο. Φανταστικό. Ότι πάω να τρομάρα μου να κλείσει και εδώ. Ναι. Fucking boo. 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 Μπούια. Και τώρα μαμάκα. Και τώρα μαμάκα. Τι θα είναι αυτό. Oh my god. God. Δεν το περίμενα αυτό. Κανείς δεν το περίμενα. Θα βάλω αυτό το σπίτι που δεν είναι καν σπίτι και τελειώνουμε. Godly. Το είχα βάλει όταν ήμασταν στο προηγούμενο. Με τη super duper big BFF the world. Seriously. Έβγαλε το σπίτι της και έβαλε άλλο. Αυτό θα είναι το κάνω. Μου νοιάζει πάρα. Βοήθεια. Εγώ δεν είμαι κάπου. Εγώ δεν είμαι πουθενά. Εγώ κάνω parkour πάνω στα σπίτια. Δεν ξέρω πραγματικά. Τι λέει. Εγώ είμαι πάνω στα σπίτια και κάνω parkour. I'm DK. I'm DK. Όχι, όχι. Κάμω το. Έπεσα. Ωραία, επαγγελματίας, είμαι παρκουρίστας. Θα πέσω. Παρκουρίστας είμαι. Υποτίθεται βασικά. Τι λέτε εσείς. Τι λέτε. Τίποτα. Why gang. Να προσπαθήσω. Ναι! Είμαι εδώ πέρα. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όχι.
Όχι. Δείτε εδώ. Οκ. Δεν παρατήρησα καν, απλά κοίταζα τα avatar. Ναι. Είναι απλό βασικά, γιατί είναι απλό. Έκανε το parkour και σας μίλαγα για μένα, δεν σας μίλησα ποτέ για μένα. Δεν θυμάμαι τι λέγαμε. Λέγαμε ότι πότε θα κάνω και βίντεο, πότε θα κάνω βίντεο, πότε θα κάνουμε από τη σειρά και όλα αυτά. Λοιπόν, πάω να δω και επιστρέφω, παιδιά. Περιμένετε. Οπα. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe. Πατήστε το κουδουνάκι για να σας έχω ειδοποιήσεις. Και αυτά από μένα.